Wow, wow. Wow, wow. Αφού δεν έχεις μπει καν βλάκα ψεύτης. Ναι ρε. Όντως, κοιτά το session. Έτσι περίμενα. Να, εκεί πέρα είναι το base του κόμι. Εκεί πέρα είναι το end portal. Το base μου που είναι? Εκεί πέρα. Ου, δεν τους κοιτάξω. Δουλειά. Low-key. Ρε, ο Άγγελος μου λέγεται μεταξύ ότι το Protection 3 δεν είναι καλό. Εντάξει ρε bro, ναι, από το Protection 4 σίγουρα. Κοίτα, εγώ έλεγα του είπα να πάρουμε Protection 3 επειδή θα είναι κιόλας πιο εύκολο να το κάνεις grind και μου λέει είναι πιο εύκολο να κάνεις Pro 4 παρά το Pro 3. Τι? Πόσο είναι το παιδί ρε. Bro, να σου πω, ποιος θα φτιάξει ένα Enderman farm γιατί δεν έχω καμία όρεξη. Κανένας. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν θα φτιάξω. Έλα ρε παιδιά, σας παρακαλώ, έλα. Πάρε άλλες. Ε? Πάρε άλλες, πάρε άλλες. Miles Morales. Το Miles Morales που κολλάει. Ότι είπε πάρε allies, Morales. Οκ, βρε. Η φάση ποια είναι, θα σου πω. Απλά εχθές ο μαλάκας. Απλά δεν ήθελα να ξυπνήσω να έχω ξυπνήσει γονείς, γι' αυτό βγήκα από το κλείσει. Οκ. Βγήκα μετά από λίγη ώρα. Α, ναι, πέθανες εσύ. Και έκανες λίγο rage quit. Δεν έκανα race quick, απλά επειδή Αυτό ήταν πέθανες βράδυ. Εγώ. Όχι. Τι πήγα να φεύγω. Α, όχι, ναι, πέθανα full damage. Α, Εκεί πέρα που ήταν, που με είχατε παρατήσει, πήγα πάλι και έσκασα στον έδρα και νόμιζα ότι ακόμα από κάτω είχε νερό και έπεσα. α. Κάνω στο live καλά στο Unstable, πήγα να πω ότι δεν τα βλέπουμε τα βίντεο, αλλά μετά θυμήθηκα ότι είναι script. Μπρε, με εκτιμάς τη σκυλιά μου, τα χάσα. Δεν ξέρω τώρα που είναι, νομίζω τα έχω αφήσει στο village. Oh, shit. Ο Άγγελος πήρε πολλά σκυλιά. Απλά νομίζω έχει army φαντάσου. Καλά, ένα TNT Minecraft. Είναι dead. Κοίτα, νομίζω έχει περίπου 18 σκυλιά τώρα. Έχει armor και για τα 18. Αλλά θα βρούμε μαζί Με ποιον, με Στο μένα. μουνί. με τον Άγγελο. Ήταν πολύ tough αυτό. Έπρεπε να τρομάξω και από αυτό. Ναι. Όντως, αυτό ακριβώς. Φυσικά δεν ακριβώς, έκανε τίποτα άλλο. reaction. Νομίζω έπρεπε να τρομάξεις πιο πολύ. Επιτέλους λίγο gold. Gold. Gold Robinson pockets. On my waist there's a black clock. That's not. See me black cock. Last night I slept over her. During over her. Πεθάνεις. Θα τώρα με ακολουθάνε. Το Έπεσαν όλοι μες στη λάβα. Λολ. Έτσι, μόνο ένα chest έχει αυτό την πλακία. Ναι. Όχι. Οκ. Δεν ήσουν εδώ. Δεν το κάνω.
Τώρα, αν δεν χαθώ εδώ μέσα, Χριστέ μου. Όπ, και δεν έχει τίποτα εδώ κάτω. Εδώ κάτω. Τίποτα. Άγγελε. Από το πάνω τώρα. Άγγελε. Έλα. Τι έγινε? Καλό το κόλπο, αλλά δεν βγαίνει και η δεύτερη φορά. Τι είδες? Α, ναι. Πώς? Πού είσαι? Στο basement. Α, απλά το κάνεις και πήγες. Μαντέψτε, δεν έχει τσέστη. What? Stop το. Α. Language. Ένα netherite. Πινέρα ακούς. Έλα. Άκουσε τι είπα. Τι? Ναι, right. Ναι, Α, εντάξει, σε πάρα πολύ. ναι. Εντάξει, θα στο πάρω απλά λέει. Αλλά νομίζω έχει μόνο δύο τσέστη. Μπρο, όμως τώρα δεν είμαι σίγουρος ποιο έξερι δουλεύει για να δω τσέστη. Θα δω. Τι είπες? Τι? Θα σου τι Ναι, είπες? τι είπα. Αυτό που είπα. Όντως δεν άκουσα. Α, λέω δεν λειτουργεί το έξερι για να δω τώρα. Α, οκ, μπρο. Οκ, no. Ναι, γιατί το FreeCam δεν το έχει κάνει abuse. Ναι. Γιατί? Θες το χέρι. Περίμενε, κάτσε, περίμενε. Πού είστε ρε? Αρχικά βάζεις λίγο κάτω ένα ender chest. Ωραία. Και κάτσε να φτιάξω ένα ξεχωριστό. Ρε, μ' ακολουθάει ένα κολοχόγκλιν, φύγε από εδώ. Εδώ γιατί. Έλα. Εντάξει. Πού ήσασταν στο Overworld, είσαστε? Ναι. Συγγνώμη, γιατί να πεθάνεις και απλά να μην δώσεις το head σου? Τι γίνεται να το δώσεις απλά. Δεν ξέρω. Απλά λέω. Το mending. Α, ναι, με σκότωσες και δεν έχω levels. Ξέχασα και λέω, κάτσε, αφού είχα levels. Wow. Πού είμαι? Είμαι στο spoon! Ελάτε κάπου, σας παρακαλώ. Και με nether, με τέτοιο. Πώς το λένε? Με φέρει και οψίντανε. Καθόλου! Έχεις δευτερολέτρο τουλάχιστον να πάμε παρέα. Έχω εγώ obsidian. Μέχρι να έρθει εσύ όμως στο διάλογο τη μάνεση. Κάτσε, δεν ήταν ένα πρόβλημα που ποτέ στο
Δεν έχω ιδέα! Κοίτα, αφού. Πού πέθανες? Στο Nether, σε ένα random fortress, γι' αυτό θέλω elytra. Ωραία, εφόσον δεν είναι κανένας μας στο Nether, τα Σε chunks... 5 λεπτά θα κάνω τη spawn, τι μιλάμε! Ναι ρε αγόρι μου, αφού δεν είμαστε στο Nether, τα chunks δεν φορτώνουνε. Εγώ είμαι στο 27-8. Να σε... Εντράστη. Κοιτά, εγώ δεν έχω τίποτα μέσα. Δώσα λίγο early armor. Πάλι λίγο early armor. Κιλό φαγητό, μπρο. Θέλω να μάθω τόσο μπάνι. Τόσο vancing τι είναι. Να το είδες στο Cupid. Ωραία, κάτσε πρέπει να θυμηθώ τώρα. Μήπως θυμάσαι που είναι και είναι το base που ήταν με το Nether Portal. Είναι πολύ μακριά. Πρέπει να είναι 4.000 ή 5.000 μακριά. Ναι. Ωραία. Ωραία. Πάμε τότε στο 20 και το δεύτερο 700. «20 και το δεύτερο 700». Είναι όλο κάτω από τη γη. Να κάνει μάινι στο ψίδι, εγώ κάνω. Οπα. Το παίρνω, έχεις inventory να το πάρω εγώ. Προ. Έχει mangrove από εκεί. What the fuck. Από εκεί έχει mangrove. Έχει καθόλου φαγητό. Έχω φαγητό, δεν ξέρεις. Ωραία. Οπα. Είστε λέτρα μια στιγμή. Ξέρω ακριβώς τι έδραμε, ξέρω ακριβώς που μου. Αλλά, αν μου την πει, έλα λίγο bodyguard, Αν μου την πει κάτι εδώ πέρα έχω πεθάνει, έχω 3 hunger. Ναι, αυτό το Call of Fortress είναι εκεί πέρα που χάχνουν φαίνεται. Ωραία. Πετά... Από εκεί. Πέτυχα το ταβάνι! Ναι, αν μπορείς. Να σου πω που πέθανα. Θα το δεις, είναι μια κολόνα, κάτω είναι. Έπεσα τελείως κάτω. Τα βρήκες. Όχι πάλι! Σκότωσε τα, σκότωσε παρακαλώ. Τι 3 ρε! Ήμουνα σε εκείνο το φόρτες που είναι με τις λάβες, που είναι 20 gold εκεί πέρα. Απλά είχα και εγώ νομίζω, εγώ είχα 3 λίγα. Ωραία, λοιπόν. Πάρε σίγουρα τα τέτοια. Πώς λέγεται. Το armor, τα tools μου, το bow, το crossbow, τα arrows, τα minecarts, Λέω, οπότε είναι. Και
bundle που είναι με upgrade και αυτά. Ναι. Τι? Duplicate. Α, ναι. Α, πάρε αυτό γιατί πληρώνουμε. Ω, παρέ, έφαγα rotten flesh και δεν μου έδωσε hunger. Μαλάκα. Οκ. Έχω grinds νομίζω. Κολοσσόπης μου το Τι? Χριστό. Όντως. Καλή επιτυχία. Πόσα έχει! Τρίχα. Λογικά θα μπει τώρα ο Ανδρέας. Έχω κάνει ένα πας κάτω. Άλλο πίσω. Πού εδώ? Είχε από το βρίζω. Πού? Α. Δεν το βλέπω πάντα. Ευχαριστώ, μπρο. Ευχαριστώ. Τίποτα. Εδώ έχει λάβα. Οπότε δεν πάμε αυτό. Ανάσταση. Και άλλο τριάρι πάντο. Μάλιστα. Δεν παίζει! Δεν παίζει! Είναι αυτό που ποτέ δεν οδηγεί πουθενά. No shit like that. Step 2. Από εδώ έχει τίποτα, είδαμε. Chest. Λοιπόν, my Μεγάλο friends, my cock. Friends with benefits, Λες να κάνω αυτό το Ου, πράγμα. κι άλλο quartz. Words. Ξέρω Λοιπόν, να φορές. κάτσω να κάνω τα allies, τέτοιο, να τα κάνω λαπίς, Ω. Ευχαριστώ. duplicate. Όχι. Πού είστε, ρε φίλε? Είμαι μόνο Tragic, tragic, Εδώ πέρα ήρθαμε. Πού εδώ πέρα ήρθατε? Α, όχι, δεν ήρθαμε. Τίποτα, είμαστε στο Fortress. Να το! Ωραία, να το κάνουμε duplicate. Το θες? Α, ωραία, ευχαριστώ. Νομίζω. Δεν το έχουμε, Αγγέλε. Όχι, δεν το είχα πάρει. Μισό. Α, όντως. Μες στο Τι Ender πήγατε για netherite? Όχι. Άκου τι έγινε, είχα πάει σε ένα fortress και ανέβαινα πάνω μου wind charges και έπεσα. Και μετά έπρεπε να πάω να με βοηθήσει κάποιος και ήρθε ο Μπινέτ. Και μετά παίρνεις ό,τι έχασε. Ό,τι βοήθησε να πάρεις. Πάρω. Εμένα το μόνο μου μένει να πάω σε trial. Αλλά, ας πάω. Ας πάω. Ξέρω εγώ θα θες. Πώς. Δεν ξέρω καν που έχει trial. Να κάνουμε destroy όλα τα blaze spawners. Όχι. Δεν θα έχουμε πότε. Πάω να κάνω και το άλλο. Το άλλο το κάνεις ή όχι? Δεν νομίζω. Όχι. Έλα. Είναι κοντά στο base μας. Πού είναι ο Άγγελος, πού είναι ο Άγγελος. Πρέπει να δώσω το τέτοιο, πρέπει να φύγω εγώ. Είναι Όχι. στο nether. Ω, κάτσε λίγα. Γιώργο. Περίμενε.
He's on Nether. Α, κάτω, γιατί βγήκαν οι άλλοι. Είχαν έκλεισει μαζί. Α, οκ, bro. Κοίτα, δεν είναι τόσο ωραίο όταν είναι ο καθένας στην κλίση του, bro. Δηλαδή είναι σαν να παίζουμε πάλι μόνοι επειδή κάνουν grind. Καλά, μακάρι να είναι έτσι στη μέρα του PvP, bro, να είμαστε και οι 6. Να σου πω όμως μια, bro, ξέρεις τι σκέφτομαι. Αφού δεν θα πάρουμε τα πράγματα ο ένας του άλλου, να βάλουμε απλά keep inventory. Bro, τότε τι διαφορά έχει το να κρατάς τα πράγματά σου από το inventory. Δεν θα πάρουμε τίποτα. Α, Άγγελε, Τι πού είσαι. είναι στο Nether, είναι στο Nether. Γύρνα πίσω, ρε φίλε, πρέπει να φύγω εγώ. Κοίτα, απλά δώσ' τα σε μένα και θα τα δώσω ό,τι θέλεις. Τι ψάχνεις, τι θέλεις. Έλα πίσω και δώσ' το σε μένα. Εδώ έλα. είμαι. Ο Αντρέας είναι κοντά στο basement. Έλα, Όχι φέρ' ρε, το συνάντησα οριακά στο end. Α, οκ. Πού είναι, να το. Μην πάρεις τίποτα κανόνας. Κάτσε θέλω να δω τι έχεις. Θα θέλεις γεννήθηκε κάτι για να Ψάχνεις. πάρω, όχι. Ψάχνεις κάτι. Δεν είσαι κάτι απλά κοιτάω. Ωραία, μόνο το flame θέλει. Δεν έχω άλλο book και να ήθελα. Ωραία. Και το πήρα, Άγγελε. Μπρο θα έρθεις ποτέ, ξέρω. Ο Lil Nigger δεν έρχεται. Έλα κουνήσου. Τα έδωσα στον άλλο να τα μπούτσει. Πάρνα. Εγώ κάνω log out, μάγκες. Πάω να βρω, άντε. Κάτσε, άρα. Θα παίξουμε βράδυ. Δεν ξέρω αν θα μπορώ. Εντάξει, okay, το βλέπουμε. Εγώ το έβαλα το enter chest εδώ. Δικό μου, ναι, δικό μου. Ποιο. Κάτσε. Silk, όχι δεν είναι silk αυτό είναι silk. Αυτό εδώ που έχεις εδώ πέρα είναι δικό σου, αυτό εδώ πέρα είναι δικό μου. Ναι. Δεν έχεις πάνω. Τι είπες? Εγώ δεν έχω πάνω. Ναι, Εγώ δεν έχω. Ούψ. Sorry, μάγκες. Ωραία, κάνω log out, τα λέμε άντε. Κάτσε, άρα. Τσάτσαμ. Τσάω. Οπότε κάτσε τώρα τι πρέπει να κάνουμε. Βασικά, πρέπει εγώ να κάνω enchanting armor μου, που δεν έχω σχεδόν τίποτα. Μόνο το chestplate μου είναι έτοιμο. Και τα boots έχουν λίγα. Μπρο, ο Κόμις είχε... Max Armor. Είχε ένα stack από Golden Apples. Όντως. Κοίτα, και εγώ δεν έκλεψα ένα stack από golden apples από gold βασικά, περίμενε. Α, ναι, bro, έχω 76 gold. Έχουμε apples για να φτιάξω. Έχουμε villager που δίνει. Κάτσε μια, βάλε κάπου όλα τα strength pots που έχεις, Τα strength. Να τα κάνω splash. Oh, hell no. Γιατί, Oh, hell no. γιατί μπρο. Τι νοεί bro να τα κάνεις splash. Να τα κάνω να είναι splash poisons. Splash. Ναι. Α, splash, τέτοιο. Νόμιζα θα τα βάζες τώρα, bro. Πού είναι η villager δεν τους έχει. Α, είναι εδώ πέρα. Τώρα έχουμε 6 strength pots. Θέλω να πάρεις τα δικά σου, τα έχω βάλει σε ζέστη. That's it. Ωραία bro, κλείνω, θα μπω σε λιγάκι όταν φάω. Έλα, τσάου.
For you, can take charcoal. Α, ο Μπαμπουράς. Τι έγινε ρε. Τίποτα, απλά ξαναπήρα. Επειδή είχαμε κλείσει. Οκ. It's λαπής. Λαπής. Please δούλεψε. That's λαπής. Προσπαθώ εγώ να φτιάξω λίγο τα πράγματά μου γιατί δεν είμαι σε άσχημη κατάσταση. Καμία σχέση. Κάνετε raid. Απλώς ναι, κάνω trade εγώ. Κάνετε raid. Yo. Κάναμε. Αδερφέ, μίλα normal, δεν ακούω. Κάνετε raid. Raid, ούτε raid έχω κάνει ακόμα. Τι έκανε άκυρο τον Άγγελο μου ξεπερνάει. Όχι, δεν είμαι μαζί τους αυτή τη στιγμή. Εγώ έχω φύγει από αυτούς. Ναι, για να μιλάω μαζί σας αυτή τη στιγμή. Δεν είναι ότι έχω φύγει, έχω σταματήσει να είμαι στο team. Απλώς έχω φύγει να πάω να κάνω τέτοιο. Να φτιάξω
τους villager σε ένα άλλο σημείο. What? Λέμε εδώ. Να το, ωραία. Εδώ πέρα. Γιατί δεν μου τα δίνει! Το πήρε ο Αχίλος. Τώρα άκουσα το θράστο. Καλά. Δώσ' του το. Τι! Το πήρε ο Αχίλος. Άγγελε, τ' άκουσες και εσύ αυτό. Πώς κάνεις εσύ ότι... Ο Άγγελος ήταν. Το θράστο ακούω τώρα. Βασικά Αδερφέ μου, έτσι και με δεις, έχει περίμενε. συνηθίσει να έρχεται. Περίμενε. Μπρο, πώς τύχεις κράτη είμαστε εδώ ρε. Κάτσε, αδερφέ, μισό. Και γιατί. Μινέρι. Α, οκ. Οκ, bro. Σου γράφει κάτω στο τέτοιο ρε, στο... Αφού δεν είναι εδώ πέρα μες στην κλίση. Ποια κλείσει. Τι λέει. Κάτσε, εγώ μπήκα σε... Δεν μπορώ να μιλήσω. Ρε, πείτε το ότι δεν είναι μαζί σας αυτή τη στιγμή. Κοιτώ. Α, μ' άκουγες. Ναι, δεν ξέρω, από το mic του Παμπούρα. Άκουσα κάτι να πώς Αυτό μπήκε. δεν είναι καν κοντά μας. Δεν είναι κάτι, αυτό σου λέω τόσο ώρα. Οκ, bro, απλά σας λέω ότι άκουσα, δεν λέω ότι είναι κοντά σας, chill. Αφού δεν είναι εδώ. Ρε μαλάκα, τι άκουσα Δεν είναι τότε? εδώ λέμε. Οκ, bro. Κοίτα, κομπλεξικό παιδί ρε φίλε, κοίτα κομπλεξικό παιδί. Τα παίξετε Μου λες πράγματα για να με καταλαβαίνει. Τα πράγματα σε αυτό το παιχνίδι. Τι? Η Πορτογαλή κουκίδα, ποιος είναι ρε? Ο Άγγελος. Και άλλη Πορτογαλή κουκίδα. Τέλος, λίγο φαγητό, Χριστός και Παναγία. Εσύ θα μπεις μέσα. Μπες μέσα. Μέσα μου. Μέσα. Όχι. Μπήκε ο πάσο. Όχι. Πού είστε? Μπινέρι, φέρ' το τότεμ. Μπινέρι, το τότεμ. Πήρα εγώ ρε. Το πήρα αυτή εσύ. Ναι ρε. Είναι ο Άγγελος εκεί πέρα. Ναι. Γιατί δεν μιλάει? Δεν ξέρω. Α, τότε τον άκουσα το θράσο από τον Άγγελο, ξέρω εγώ. Αφού δεν έχει μιλήσει. Ρε, πριν μπει σου λέω, σ' άκουσα να μιλάς. Α, ναι, μπορεί. Δεν με πιστεύει ρε, δεν πιστεύω ότι δεν ήμουν εγώ. Καλά, γιατί είμαστε σε public τώρα πάλι. Οκ, αδερφέ, έλεγα ότι τον άκουσα, μαλάκα είσαι αμέας. Γιατί είμαστε πάλι σε public. Η μπούτσα σου, λέω, δεν λέω ότι είσαι εσύ, δεν λέω ότι Δεν είσαι εσύ, απλά πιστεύει τον ρε, δεν άκουσα. πιστεύει Τον τίποτα πιστεύεις, όμως το ναι. παιδί. Θα σκοτώσω. Μπες στην άλλη κλίση. Ορίστε. Στο λένε. Άγγελη, κλειστό. Έκλειψα το. Κάτσε, γιατί δεν μιλούσες τόση ώρα, μπρο? Δεν μπορώ και τόσο. Δεν μπορώ και τόσο. Α, οκ. Έκλεψες τότε. Ναι. Oh, shit, Και είναι χαζό. μαλάκα, γάμω τα Phantoms. Μπρο, δεν ξέρεις πόσο χάσος είναι ακόμη. Λέει το πήρα εγώ τότε. Όντως. Ναι. Επειδή είχε Οκ, ρε. Α, οκ, μπρο. Κάτσε, έχει κανένα άλλο Woodland Mansion να πάω άμα είναι, για να πάρω και άλλα totems, επειδή έχω μόνο ένα, μπρο. Δεν ξέρω. Επίσης, έχω ένας, πήρα 4 Salkers έξτρα, οπότε, ναι, έχω κι άλλο χώρο. Oh, shitings. Holy pain in my ears. Που είναι music and sounds. Οπότε ετοιμάζονται. Καλά, μπρο. Τότε σε αυτό. Κοίτα λίγο. Ο μπρο έπεσε από high play. Άνοιξε screen share, δεν βλέπω. Screen share. Κάτσε, ακόμη είναι από αυτή την πλευρά ή έχουν βάλει masks, μπρο? Οκ, μπρο. Φτιάχνουν trap. Οκ, μπρο.
Κάτσε, δηλαδή τώρα μπορείς να τους σκοτώσεις άμα θέλεις. Βάλε λάβα, please. Όχι, βάλε. Πάρε την άμα όμως μετά, μην την κρατήσεις, ούτως ή άλλως θα τους κάνει λίγο damage. Έχεις κανένα trap. Μόνο να έχω backtraps. Κοίτα, το θέμα είναι ότι σίγουρα μπρο πάω στοίχημα δεν θα έρθει κανένας εδώ πέρα. Λέω να τους περιμένουν αυτούς να έρθουν να παίξουν fight. Για να μην πέσεις και σε κανένα trap και... Πρώτα στο κάτσε. Βάλε πράγματα στο inventory, δεν νομίζω να σου φτάσουν αυτά τα cards. Κοίτα, ακόμα και ο Κόμις πήγε να με φάει στο short bro, ήμουν λίγο ghost, οπότε ο bro νομίζω έχει φτιάξει λίγο το short PvP. Και μόλις τελειώσουν τα cards bro θα είναι λίγο επικίνδυνα. Γιατί ήρθα αυτός εκεί. What the fuck. Κάτσε, έρχεται προς τα μένα. Όχι. Προς τα που είναι το bait, οκ. Πάει ο blood. Κάτσε, οι άλλοι φοράνε mask. Pumpkin. Ναι, Το Κόμις. δεν νομίζω. Okay, ο Μπάμπουρας δεν φοράει, για να δω. Ναι, ο Μπάμπουρας είναι ο μόνος που δεν φοράει νομίζω. Ωραία, ο Μπάμπουρας όντως δεν είναι εκεί πέρα. Δεν πήρα webs. Νομίζω. Οκ, bro. Για μην πέσεις, bro, μην πέσεις. Και το μεταξύ έχεις wind charges. Γιατί νομίζω δεν έχω αρκετά. Νομίζω έχω μόνο ένα stack, bro. Δεν θα μου φτάσει το ένα stack σίγουρα. Ειδικά άμα μισάρω πάρα πολύ, ξέρω εγώ, άμα παίξω όπως σήμερα με τον Κόμι μαλάκα που άμα έβλεπες μισάρα όλα μου τα shots, τότε θα είναι πάρα πολύ cook το... μόνο ένα stack από wind charge. Στο διάλογο. Ωραία φίλε, και το τέτοιο το... πώς λέγεται? Το enchanting table δίνει μόνο knockback για κάποιο λόγο. Θα ρίξω ένα creeper μέσα για ένα zombie. Πού εκεί? Smart. Τι έγινε? Δεν το κάνεις εκεί πέρα. Την άξε όλα. Απ' έξω το κάνεις. Ναι. Oh, stinks. Στο μπούτσο έχει πάει το happy gust που έχεις κάνει bro. What the fuck bro, γιατί πάει λίγο μακριά. Μπρο, θα του βάλω τους villagers. Ούψ. Τι, θα ντου? Θα του βάλω τους villagers, κάτσε με. Δεν έχει κάτι. Όχι, μην το βαρέσεις. Δεν θέλεις να τους σκοτώσει? Ναι. Γιατί? Να κάνω λίγο κύριο. Δεν έχω τίποτα ακόμα. Όπα, έβγαλε το τέτοιο, το pumpkin του ο Κόμις. Όντως, πού είναι? Πότε πήγε εκεί όμως? Οκ bro, έφυγε κάπως, δεν ξέρω πώς. Ναι. Ή το έχει κάπως. Οκ, πότε στο πούτσο πήγε ο Κόμις εκεί πέρα, bro? Μπρο, τους ακολουθάω ρε. Οκ, κλικ. Απλά πρόσεχε, μην έχουν κανένα τράπ εκεί που είναι. Ο Μπάμπουρας πότε πήγε εκεί πέρα, bro? Πώς πηγαίνει? What? Πότε πήγε εκεί, bro? Σε μένα. Όχι, αλλά what the fuck? Wait, what the... Ike είναι. Ας εκεί. Ποιος πέθανε και ο Κόμι? Πάρε του τα fireworks. Ωραίο. Μπρο. Έχουν και invisibility. Ένα. Τα πήρα θα σου πάρτε. Οκ, bro. Bro, πώς το φάνηκε έτσι αυτή, ρε μαλάκα? Μπρο, έχει δύο light. Πάρε ένα. Και πήρα το χαλιά.
Δεν πειράζει. Θα το κάνω, έχω membrane, θα το κάνω. Δεν στα books, μπορεί να χρειαστώ κάποιο. Mending. Θέλω ένα mending. Χαίρομαι πολύ. Έχουν τίποτα enchants εδώ πέρα. Δεν τα χρειαζόμαστε πλέον. Πέθανα ακόμη τελικά. Κοίτα. Ο Ανδρέας. Σωστό. Όπα, κάτσε, τότε πώς ήταν εκεί πέρα. Πώς είναι εκεί πέρα και είναι ο Ανδρέας αυτό. Ναι, τώρα. Πάμε. Γιατί κάθεσαι με αυτόν πρώτο στον μπούτσο. Το κεφάλι του κόμι που το έχεις. Σε σάκελο. Οκ, κάτσε, θα δω πώς να φτιάξω το XP farm. Δεν έχεις πάρει τίποτα. Για βάλτε με αυτό κάτω. Να δούμε αν είναι δικό του. Πέρα, αυτό είναι δικό σου. Πρέπει να είναι. Wither skeleton πήρες. Wither skull. Είναι ακόμα με πάνω όμως. Θα ακολουθήσω το θράσιο. Τι? Θα ακολουθήσω τον θράσιο. Θα το πω, τι το Okay. έχει πάνω. Οκ, bro. Δεν μπορώ να φτιάξω composter. Πώς το μπούτσο φτιάχνετε. Ναι. Τι περιμένεις. Composter. 3 slabs θέλει. Θα πάμε στο base θες. Ναι, λέει. Τόμι λέει, γιατί εμείς δεν έχουμε. Τόμι. Όχι, το δικό μου. Δεν έχω. Ω, Ruin Portal. Τώρα, απλά τώρα το έκανα. Η κοπελιά δεν μπορεί να καταλάβει ότι δεν έχουμε base τόσο. Ρε τι σας λέω ρε τόση ώρα, δεν έχουμε base. Οκ, bro, γιατί μπήκε να μας το πει αυτό. Στο Άτορο, στον Άγγελο. Τάκη, περιμένετε να το φτάσω. Ακολούθησέ το, ρε, ακολούθησέ το να δεις ότι δεν έχουμε base. Άμα θες κάνω και βασικά έχω μερικά bases, αλλά τα έχω παρατήσει τελείως. Θες να δεις που είναι. Έχουμε βρει ένα από τα base, Σαν bro. ζεις μπανάρι. Έχω 3. Έχουμε βρει ένα, σου λέω. Πήραμε και κάποια πράγματα από ένα chest. What? Μα δεν είχα chest. Δεν είχε chest. Όχι. Οκ, τότε του θράσου ήταν άγγελε σίγουρα. Να σου πω, σε ένα snow Κοίτα, village. Το ένα base είναι εκεί πέρα, το βλέπεις. Περίμενε. Για να δω. Ναι, τι. Ωραία, ναι. Εκεί πέρα το ένα Ήταν base. σε snow. Και το snow είναι που είχαμε πάει και εγώ και ο Θράσος. Ήταν ένα που Είχατε φτιάξει αφήσει ένα chest σε ένα σπίτι κάτω όμως, να είχατε σκάψει. Όχι. Αυτό είναι το Θράσου. Αυτό είναι το Θράσου. Άγγελε, είδες, μας έλεγε ψέματα, bro. Τον έκανε Και ένα άλλο είναι εκεί πέρα. Τα βλέπεις αυτά. Ναι, Πήγαινε τα δες τα βλέπω. ρε. Πήγαινε ένα εδώ πέρα και ένα εδώ Δεν πέρα. χρειάζεται να τα κοιτάξω, έχω ήδη πράγματα. Τα πήρα αυτά Ο που. θράσος ακόμη και σήμερα που του είπα ότι του πήραμε τα πράγματα αυτούς κι άλλους. Συνέχιζε να μου λέει ότι δεν είναι το base. Δεν έχουμε φτιάξει base. Ό,τι πράγματα έχουμε τα έχουμε πάνω μας. Εννοώ τα πράγματα του γενικά. Αυτό το chest που σου είπα τώρα που λες ότι είναι του θράσου, επειδή δεν γίνεται να ανακόμισε ο Γιώργος, ο μπρο μας έλεγε ότι δεν είναι αυτός. Είχε ένα Michelin Table. Μετά είχε πολλά diamonds. Στο Sky 11 νομίζω. Υπάρχει ένα στάκι 2 iron και ένα στάκι από gold. Ό,τι πάστη. Α, γι' αυτό μου κλαίγε.
Μου λέει ότι πήραν τα πράγματά μου και εγώ του λέω όχι ρε, δεν τα πήραν, αυτά τα έχω όλα εγώ. Οκ, Γιατί μπρο. είχα πάρει μερικά πράγματα δικά του. Το μπρο τρώει λέω, λίγο «Μα, εγώ τα έχω». αρκετό σπίτι. Τέλος πάντων αυτό. Εγώ πάω να ξεκινήσω πάλι την αρχή γιατί τα έχω χάσει όλα. Κάτι κατάλαβα. Πρώτα δεν έχει φάει. Τι συνθήκη και αν το γίνει ένα έχει. Ένα low bar. Τι? Α, durability. Έχεις αλλάξει. Ενώ είναι αλλάξει. Δικό σου. Πάντα είναι δικό του. Δεν δείξει να ποτέ. Τι θέλω. Ρε, θέλω να φτιάξω σπίτι, αλλά δεν ξέρω πώς θα το φτιάξω. Θα καταστρέφατε το σπίτι έτσι και το φτιάχνα. Ποιο σπίτι, άμα έφτιαχνες base, σπιτάκι. Σπίτι ρε, φανερό σπίτι. Πανάδαμε ολόκληρο. Πάντως πάγαμε. Κοίτα, έχουμε ήδη κάποια withers έτοιμα για εσάς να ξέρετε. Οκ, bro. Οπότε ναι, εκτός άμα το πας λίγο μακριά που σίγουρα δεν θα πάμε για να το ψάξουμε. Κάτσε να δούμε λίγο YouTube. Bubble, pop, UI, great. Bubble, pop. Θα δούμε το βίντεο του Μπινέρη. Όχι, γιατί το ξανά. Ήταν επίκο μέσα. Ναι ρε μπρο, τα έχουμε τελειώσει σπίτι σου. Μπινέρι. Έχεις βγάλει και Fire Aspect. Τι? Έχεις βγάλει Fire Aspect. Ναι. Οκ. Γιατί ήρθες εδώ πέρα μου? Κοιτάς for fun. Για να βρει το base, αλλά δεν έχουμε base. Το base του κόμμα, γιατί λέει Tommy's base. Έχω βάλει μάρκ. Λέει Tommy's. Ναι. Και πώς είσαι στην αστική? Αφού ήσασταν τελικά στο Tommy. Εντάξει, μπορούμε να πήγαμε στο base, μπορούμε να χάναμε κατευθείαν καινούργιο base. Κοίτα, βασικά θα πήγαμε αυτές τις άλλες, επειδή... Armor έχω Protection 3 και Mending Σε όλα. σε όλα. Από τα δημοσία φάλη. Όχι ακριβώς, αλλά Νομίζω πως... περίπου. Κάνεις μαλακία. Τι δεν είσαι. Όχι, όχι, όχι. Αυτό. Μαλακία μου. Όχι, όχι, όχι. Κάτσε. Το φράσου μου πήρε τα ελίτρα ρε μαλάκα. Κάτσε. Έλα ρε μαλάκα, γάμο το ζομπάκι σου. Είναι το post-mortal, έφαγε το pop. Ναι. Οκ, bro, πώς τα καταφέρνεις. Όχι. Όπα, δεν πρέπει να βγει. Α, όντως. Εσύ τον έκανες pop. Το σκοτώνεις. Όχι ρε, δέας. Έλα το μικρό, όχι κύριε. Όπα, οπότε άρχισε το fight. Το μαλάκα. Α, να πάω στον μπάμπουρα δηλαδή. Είσαι κοντά. Θα σου κάνω το πράγμα. Όμπρος δεν έχει τίποτα, μπορείς να πεθάνω πέρα. Αυτό είναι στην κυριολεξία έγκλημα που πάει να κάνει ό,τι πας. Οπότε να πάω στο θράσο. Όπα, κάτσε ο θράσος. Δεν ξέρω καν που είναι ο θράσος, bro. Είναι. What the fuck. Βλέπω Έχει βάλει γιος πάνω. μου. Ο θράσος έχει Α, έχει φύγει. βγει, Α, εντάξει, δεν το είδα. Οκ, τότε ο μπάμπουρας είναι η μόνη επιλογή, Οκ, εντάξει, δεν πάω στον μπάμπουρα. Είναι κρίμα. That was intense. Βγαίνουμε από την κλειδί, δεν πάω. Τον έκανες καρτ. Α, ναι, τον έκανες, τη λέω, αφού blown up. Bro. Τα γκάστα πρέπει να ξέρεις. Λέω δίπλα τα πράγματα του. Άντρια. Ποιος ήρθε, τι είπες να άκουσα. Το στείλω ότι έκανε creeper explode δίπλα τα πράγματα του. Κάτσε, όντως. Οπότε δεν έχει τίποτα τώρα. Οι άρμορες ευτυχώς. Και το σόλ. Οπότε δεν θα το πειράξει λίγο. Οπότε τίποτα άλλο δεν έζησε.
κάτσε. Θέλετε να μου φέρετε τα πράγματα τουλάχιστον το gear του να το φορέσω γιατί δεν έχω τίποτα. Το έχω φυσικά το κατάλαβες. Του πάρτι του έχω αφήσει όλο το loot σε ένα τσέσο λογικά. Οκ.